Λοιπόν, μπορεί να αργήσαμε, αλλά επιστρέψαμε. Yo, Κώστας εδώ και σήμερα, από όσο βλέπετε, θα συνεχίσουμε την αγαπημένη μας ιστορία Friday Night Corruption Mode. Σήμερα, όπως είπα, έχουμε το Week 2, οπότε πάμε. Για να δούμε, περίμενε. Για να δούμε λοιπόν. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, υπενθυμίζω ότι επειδή το συγκεκριμένο μοντάκι το βρήκα από site, είναι μια demo έκδοση του κανονικού Friday Night Corruption, θα ξαναφήσω link στην περιγραφή την original ιστορία, όπως και στο προηγούμενο βίντεο, και να σας πω και κάτι τελευταίο για να σας θυμίσω ότι τα τραγούδια ίσως να μην είναι τα ίδια όπως θα έπρεπε να είναι κανονικά. Είναι μια demo έκδοση και αυτά, αλλά εντάξει, συμβιβαζόμαστε με αυτά που έχουμε. Τέλος πάντων, σήμερα έχει τα Spooky Boys. Πάμε, γιατί δεν πάμε. Άντε πάμε. Πάμε. Ωραία. Άντε να δούμε τώρα πώς θα πάει αυτό. Έχω καιρό να παίξω από το τελευταίο βίντεο. Let's get it. Let's get it, είπα. 3, 2, 1, go! Αυτό το πρώτο song αφαιρέθηκα λίγο, έτσι. Καλό. Για να δούμε τη συνέχεια. 3, 2, 1, go! Όσο πάει, χειροτερεύει. Πάει και καμένο στο σπίτι. Μάγκες, το ορκίζομαι, δεν είμαι τόσο άχρηστος, αλλά αυτό όταν το διπλό βελάκι είναι, πρέπει να κάνεις αυτό το πράγμα, το πατάς συνεχόμενα, όσο μου σου πάει τα νεύρα, ρε. Τέλος πάντων, πάμε τώρα στο καλύτερο τραγούδι και το τελευταίο. 3, 2, 1, go!
Και ο καημένος ο Σκύλ είναι ένας από αυτούς. Αλλά ήταν το καλύτερο τραγούδι, η αλήθεια είναι, σε αυτό το week. Και τώρα δείξε μου τα χάλια μου. Πώς τα πήγα. Όταν είσαι λούστης, λογικό μου φαίνεται. Από όσο καταλάβατε μάγκες, ένα ακόμα week έφτασε στο τέλος του. Φυσικά έχουμε και άλλη ιστορία από ό,τι βλέπετε. Αυτά εδώ τα δύο θα γίνουν μαζί σε ένα βίντεο. Anyway. Spooky Boys λοιπόν. Πάει και αυτό, έγινε και αυτό. Και από ό,τι βλέπω μετά έχουμε δύσκολο έργο. Τέλος πάντων, αυτά για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Και μια μικρή υπενθύμηση. Διότι εγώ θα ξαναφύγω για διακοπές τώρα, ίσως το επόμενο part είτε βγει πρόσφατα, θα βγει ξέρω εγώ σε μια εβδομάδα από τώρα, αυτή τη φορά όντως σε μια εβδομάδα, ή δυστυχώς θα πρέπει να ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο και μετά που θα γυρίσω, οπότε ίσως αργήσουμε λιγάκι, αλλά εντάξει, κάλλιο αργά παρά ποτέ δεν λένε. Τέλος πάντων μάγκες, θα τα πούμε εμείς στο επόμενο part, γιατί όντως από εδώ και πέρα ξεκινάνε τα πολύ δύσκολα. Τα φιλιά μου, καλά περνάτε, καλές διακοπές όσο έχουν απομείνει και bye.